χρόνος που φαίνεται εκεί πίσω, δεν είναι καθόλου σελήνη. Είμαι ο Ασαριωτάκης Άγγελος, ο υπεύθυνος της ελληνικής ομάδας διάσωσης Αττικής. Αυτή τη στιγμή θα κάνουμε μία επίδειξη απεγκλωβισμού από αυτοκίνητο, το οποίο βρίσκεται σε δύσβατο και απόκρημνο τοπίο. Το κομμάτι αυτό της άσκησης που θα κάνουμε, εδώ της επίδειξης ουσιαστικά, είναι κάτι το οποίο κάνουμε ήδη σε συνεργασία με την ΕΛΠΑ στο παγκόσμιο αγώνα, το Ράλι Ακρόπολης. Όμως είπαμε, σε μία ιδέα που είχε ο Νίκος ο Παπάς, ο γιατρός της ομάδας μας που είναι και γιατρός στην ΕΛΠΑ, και ο Στέφανος ο Ατάρτ που έχει την πίστα, είπαμε να διοργανώσουμε μία επίδειξη και να δείξουμε πώς μπορούμε ή πώς ουσιαστικά λειτουργούμε όταν υπάρχει ένα περιστατικό σε ένα απόκρημνο σημείο και να δείξουμε τις δυνατότητες της ελληνικής ομάδας διάσωσης Αττικής. Και είναι και με ειδικές υποποχίες. Αυτό δεν είναι καλά. Μεταφορείς κατεβαίνουμε. Να κατεβείτε με το σαλίδα. Υπάρχει πίσω στο παμπρίζ, το βλέπω. Προχωρήστε εσείς, Όποιος δεν κάνει δουλειά, πάμε. Έχει ένα στα πόδια. Εγώ. Είμαστε έτοιμοι. Ένα. Το έχω κι εγώ. 1, 2, 3. Πάμε. Ακουμπήστε τη στο πορπαγκάζ. Κρατήστε το πορπαγκάζ. Εσύ κράτα. Λοιπόν, ας κρατήστε εδώ. Αλέξη. Πού είμαστε? Ασφαλισμένοι πάνω δεν Άρα ασφαλίσου. Ωραία, δώστε την εσωτερική στον Νίκο κάτω, όχι από πάνω. Έτοιμος. Το πολύ χαμηλά ισχύει το γεγονός ότι αν θα πέσει και θα πάει στην τάση στα σκηνιά. Εγώ πρέπει να είμαι πίσω όμως, Πάρε. Και Φεδρική, Πάμε! Πάμε! Ναι, πάμε! Πάμε, ανεβαίνουμε. Παιδιά, είπαμε τον χρόνο, πήγαμε και 29 και και 49. Πάμε 20 λεπτά γι' αυτό. Φέρει προς τα κάτω. Ναι. Άστο να σε τραβάει. Λοιπόν, εμείς περιμένουμε εδώ. Αγγελέ. Έχω εγώ. Αντωνία. Μετά έχει πάνω. Και γίνεται στα μάτια και φέρουν τον πόσο το ηλεκτρικό. Πίσω έχει ένα πόσο να λέει σκάντα. Ναι ρε. Ωραία, λοιπόν, χαλαρώνω από εδώ. Κανόνισε να πάει το Αρκεί. Ωραία. Απασφαλίζομαι εγώ. Ήταν το πολύ πολύ πολύ. 2, 3, πάμε. Γυρίστε κουριά. Σε ένα 4x4. Πρόσεχε το Μαρούλικο, πρόσεχε. Είναι στο Κάτω από το σκαλί. στην πίστα του Ατάρτ. Ακουμπάμε κάτω, ακούμπα κάτω κεφάλι. Όχι άκρη, ακούμπα κάτω. Να σε γράψουμε στην ομάδα διάσωσης τότε για να σε ενημερώνω.
Λοιπόν, φύλλα το κάτω. Η αλήθεια είναι ότι αν θα έχεις ένα παιδί, Γύρνε το κάτω, γύρνε το. Μπράβο. ξεκινήσει γενικότερα.